Γεια σας παιδιά, σήμερα θα κάνουμε ένα βίντεο GR13. Είναι το πρώτο βίντεο από το κανάλι. Θα κάνουμε και πολλά άλλα. Συνήθως τα βίντεο θα βγαίνουν Παρασκευή και Σάββατο. Το Πάσχα θα κάνω ανά μία μέρα και το καλοκαίρι κάθε μέρα. Επίσης το Πάσχα θα κάνουμε ένα special βίντεο. Δεν σας λέω ακόμα τι είναι. Κάπου στις 24 ή 25 Απριλίου, μετά τις διακοπές. Αυτός είμαι εγώ στο GR13. Με λένε Zoom. Είμαι 46 level. Η ομάδα μου είναι η Donut Team. Κανονικά θέλουμε να ονομάσουμε Donut Team, αλλά δεν γινόταν γιατί υπήρχε άλλο όνομα. Να είμαστε, έχουμε 11.306 κέρματα και 395 donuts. Θα ανεβάσουμε λίγο για δεξιότητες. Προπονήσεις δεν κάνω καθόλου, γιατί θα κάνω μετά από τα 150 level, για δύο λόγους. Βασικά για έναν, γιατί θέλει 5 λεπτά το καθένα και άμα κάνω από τώρα θα φτάσω 10 και θα περιμένω πάρα πολύ ώρα για να ανεβώ μόνο 5. Και πάμε να κάνουμε καμία αποστολή. Μπείτε όλοι στην ομάδα, όσοι βλέπετε το βίντεο μπείτε όλοι, θέλουμε να γίνουμε μεγάλοι. Έχουμε πολλά άτομα, γιατί μόλις ανεβούμε level και θα έχουμε λεφτά, θα γίνουμε πολύ καλοί. Ρούφα μπαστάρδ. Πήρα και πυράβλους, αυγά. Ο υπολογιστής λαγκάρει λίγο, δεν ξέρω γιατί. Πάμε να δωρήσουμε λεφτά στην ομάδα. Ωραία, θα ανεβάσουμε, το πάμε και αυτό 10 για τα λεφτά. Μια χαρά. Να ξέρετε ότι αυτό εδώ, όσο πιο πολύ το πάτε, σας ανεβάζει και τις δεξιότητες. Αυτό εδώ πέρα λέγονται δεξιότητες. Εδώ πέρα στην περιγραφή έχω το κανάλι, αυτό εδώ πέρα, να κάνετε subscribe. Τώρα βίντεο θα ξανακάνω πάλι την Παρασκευή το βράδυ κατά τις 12 η ώρα. Ναι. Έχω και ένα account στο GR12. Με λένε Νίκος Μίμης Νότης, γιατί το δημιούργησα με τον αδερφό μου και με τον κολλητό μου. Έτσι, αυτό πατήστε στο GR12. Είμαι 108 level, θέλω λίγο για να πάω 109, αλλά δεν παίζω καθόλου γιατί παίζω πιο πολύ εδώ πέρα. Επίθεση δεν μπορώ να κάνω. Τι άλλο να κάνουμε, δεν έχουμε τίποτα άλλο. Περιμένω να παίζω για να πάω 50 level, έτσι ώστε να μπορούμε να κάνουμε και συμμορίες, γιατί είναι βαρετό μόνο να κάνεις σε άλλες ομάδες και βαριέσαι. Η ομάδα
Οπα. Είμαι θέση 638, είμαι πολύ μικρός, γιατί κανονικά θα ήμουνα μεγάλη θέση άμα έπαιζα κάθε μέρα, αλλά δεν μπορώ, παίζω μόνο κάθε Παρασκευή. Σήμερα έτυχε να παίξω λίγο. Η ομάδα μας είναι 125 σε τιμή και σε επέκταση 142. Ωραία. Στο πρωτάθλημα ήμουνα bronze 3, αλλά έπεσα σήμερα. Κάποιοι γύφτοι μου έκαναν επίθεση. Ήθελα πάρα πολύ να δω τον Deadpool αυτή τη εβδομάδα, δεν μπορούσα, γιατί ένας φίλος μου έκανε πάρτι και δεν πήγα. Και περίμενα να το δω πάρα πολύ καιρό, από το 2015, και το έχασα. Και περιμένω να δω το Γιώρη Μπόικα, το καινούριο, το 4, που θα βγει τον Απρίλιο, μάλλον δεν ξέρω, το Μάιο. Ναι, το βίντεο θα είναι λίγο μικρό, γιατί βιάζομαι, έχω μία δουλειά να κάνω, μια δραστηριότητα. Τη μάνα σου. Κοίτα εδώ. Την περνάω, καλά εδώ με περνάει. Τη βιάζω. Κοίτα ρε, που στη Δία. Super Zero. Blacklist τώρα. Θα σε πιάσω μωρή, θα σε βιάσω όμως, δεν βρω στον δρόμο. Αυτά. Κάντε subscribe για περισσότερα βίντεο και τα λέμε την Παρασκευή. Γεια.